Αντώνη, γιατί ξεκίνησες, αγόρι μου, να κάνεις τέτοια βίντεο? Η αλήθεια είναι, Φίβο, ότι δεν δυσκολεύτηκα πολύ. Βλέποντας τη σημερινή κατάσταση που επικρατεί στην κοινωνία μας, παρατηρώντας τους ανθρώπους γύρω μου να απομακρύνονται καθημερινά ο ένας από τον άλλον, σκέφτηκα ότι τους λείπει το συναίσθημα. Παρατηρούμε ζευγάρια να χωρίζουν πολύ εύκολα χωρίς λόγο. Παρατηρούμε γονείς να μαλώνουν με τα παιδιά τους. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα να κάνω αυτά τα βίντεο ώστε να δει ο κόσμος τη συγκίνηση και να αρχίσουν να θυμούνται ότι είναι άνθρωποι και να σταματήσουμε πλέον να φερόμαστε σαν ρομπότ. Πιστεύω ότι έχει βοηθηθεί πολλοί κόσμος, έστω και με αυτά τα λίγα βίντεο που ξεκίνησα να κάνω, και στη συνέχεια πιστεύω ότι θα βοηθηθεί ακόμη περισσότερος κόσμος. Η αλήθεια είναι, αν παρατηρήσεις στα βίντεο μου, υπάρχει μια δόση συγκίνησης. Μέσα από αυτό βγαίνει το θετικό μήνυμα και οι σκέψεις που προκαλεί στον συνάνθρωπο το βάζουν σε μια κατάσταση να αναρωτηθεί τελικά πού πάει η ανθρωπότητα, γιατί οι καρδιές μας έχουν απομακρυνθεί τόσο πολύ, και βοηθάει στο να κατανοήσουμε και τον εαυτό μας αλλά και τον συνάνθρωπό μας και να δώσουμε ένα χέρι βοηθείας όπου χρειάζεται.